Τι έπαθες τώρα εσύ? Θέλω κάτι. Τι θέλεις? Θέλω ένα προφιτερόλ. Προφιτερόλ θέλεις? Πάμε να πάρουμε προφιτερόλ. Εντάξει αγάπη μου, δεν σου κάνουν τα φρουτάκια. Όχι, αυτά να τα φας εσύ, εγώ θέλω προφιτερόλ. Οκ. Είναι εδώ, είναι φυγής, πάνε να φέρω και έρχομαι. Καλά, Λέω να πάρω μεγάλο θα μου γουρούνα, να πάρω μικρό δεν θα μου φτάσει. Πήρα μεσαίο. Τι είναι αυτό ρε μωρό μου? Δεν ήξερα καν ότι υπάρχει. Της λέω δεν ξέρω πόσο θέλω. Μου λέει τόσο θέλεις και λέω έχεις δίκιο. Τόσο θέλω. Πόσο έκανε αυτό? Τόσο θέλω. 10 ευρώ. Τόσο θέλω. Νινάκι, φτάνει, μη σε γουρούνι. Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Δεν έχεις τρόπους. Δικό μου είναι.